Πολλά πράγματα. Είναι πάνω από τις δικές μου δυνάμεις. Κανένα όμως δεν έχει τα φερσίματα του ανθρώπου. Το να είσαι άνθρωπος είναι το πιο απλησίαστο απ' όλα. Και παίρνει το δρόμο της θάλασσας που αφρίζει ασημένια στο χειμωνιάτικο νοτιά Και ανοίγεται πέρα μακριά μέσα από τα βουνά και τις χαράδρες των κυμάτων. Και τη θεά, την υπέρτατη, την άφθαρτη, την ακούραστη γη. Την καταπονάει με τα λέξη χρόνο. Πάνω κάτω την αυλακώνει και τη σκάβει. Με ζωντανά Που κρατάνε από τ' άλογο. και τα σμάρια των Πουλιών που πετάνε ελαφρά. Των αγρινιών τους κόσμους. Τα θρέματα των θαλασσινών νερών. Όλα ξέρει ο τετραπέρατος ο άνθρωπος. Να τα τυλίγει με μια γνωστή που την μπλέκει σε λίχτη. και το ελληνικό αγρίνο των βουνών, τον Ικά είναι δόλο. Και ολόγυρα ξέρει να βάζει ζυγό στον πυκνό λαιμό του αλόγου Και στο βουνί σου ακάματο τάβρο. Βρήκε στα βάθη του γλώσσα με λέξεις, σκέψη ανεμόδαρτη. Και ορμένθητα νόμων δημιουργούν πολιτείες. Βρήκε τον εαυτό του με το μόχθο του. Ο άνθρωπος δίδαξε τον εαυτό του. τον άνθρωπο. Για τα βέλη της άγριας παγωνιάς που του στέλνει ο καιρός. και τις αΐτες της πυκνής βροχής να γλιτώνει. Σε όλα βρίσκει μια έξοδο. Δεν είναι για αυτόν αδιέξοδο. Μόνο από τον Άδη δεν έχει τρόπο να ξεφύγει. Κι ας έχει κατορθώσει να ξεγλιστράει από αρρώστιες αγιάτρευτες. Και ενώ έχει την εξυπνάδα να μηχανεύεται τέχνες που δεν μπορούσε καν να ελπίζει, Πότε στρίβει στο κακό, άλλοτε πάλι στο αγαθό. Όταν σέβεται τους νόμους της γης του και το ορκισμένο δίκαιο στους θεούς, υψώνεται πάνω από την πόλη. Δεν έχει πόλη. Όποιος μολυνθεί με το θράσος να μην διαλέγει το καλό. Ποτέ του να μην έχει θέση μέσα στο σπίτι μου. Τη γνώση του ποτέ να μην φυτρώσει στις βραγιές της γνώσης. Όποιος κι αν είναι αυτός που κάνει τέτοια έργα. Μπροστά σε αυτό το θεϊκό παράδοξο σαστίζει ο νους μου. Να τα αρνηθώ για ποιος. Αυτό το κορίτσι δεν είναι η Αντιγόνη που γνωρίζω. Αντιστοιχισμένη κόρη του δυστυχισμένου ανθρώπου. Τι σημαίνει, όχι δεν φαντάζομαι. Να σε φέρνουν εδώ. δεν διαθέτησε στους νόμους του βασιλιά. Όχι, δεν φαντάζομαι να σε πιάσουν. Πάνω σε καμιά τρέλα. Να την! Εκείνη που έκανε τη δουλειά. Αυτή εδώ είναι. Την πιάσαμε να τον θάβει. Μα πού είναι ο κρέοντας? Να πάνω στην ώρα. Ξαναβγαίνει το παλάτι. Τι τρέχει και έρχομαι την κατάλληλη στιγμή. Άρχοντα, για τίποτα δεν θα έπρεπε να παίρνουν όρκο οι θνητοί, γιατί μετά έρχεται η φώτιση και βγάζει ψεύτρα τη γνώμη τους. Έτσι κι εγώ στον ομφολογούσα πως θα ήταν δύσκολο να ξανάρθω εδώ ποτέ, καθώς με είχες παγώσει με τις απειλές σου. Αλλά επειδή η ανάλπιστη και αναπάντεχη χαρά δεν μοιάζει με άλλο κανένα βάλσαμο, να που ξανάρχομαι. Κι ας είχα ορκιστεί πως δεν θα ερχόμουν. Και φέρνω το κορίτσι αυτό που πιάστηκε να συγυρίζει τάφο. Και τη φορά αυτή δεν μπήκε κληρός. Αλλά το τυχερό αυτό είναι δικό μου. Κι όχι άλλονου. Και τώρα βασιλιά παράλαβε την εσύ ο ίδιος. Και όπως θες κρίνε την και ξέταζέ την. Εγώ πια αξιώνομαι το δίκιο μου. Ελεύθερος να λυτρωθώ από όλα αυτά τα βάσανα. Πώς την έπιασες και πού αυτήν εδώ, Αυτή που φέρνεις? έθαβε τον άνθρωπο. Νιώθεις τι λες? Τα ξέρεις όλα Μιλάς αυτά. Αφού την είδα με τα να σωστά σου. θάβει τον πεθαμένο, αυτόν που απαγόρεψες. Και πώς την είδατε? Δεν μιλάω λοιπόν. Πώς πιάστηκε? Καθαρά και εξάστερα. Όταν παρανομούσε! Να, πώς έγινε το πράγμα. Μόλις πάλι γυρίσαμε και είχαμε στα αυτιά μας τις φοβερές σου εκείνες απειλές,
Αφού πήραμε τη σκόνη όλοι από πάνω από το λείψανο και αφήσαμε γυμνό από χώμα το κορμί που ίδρωνε σαπίλα, καθίσαμε ψηλά στα βράχια, πλάτη τον άνεμο για να αποφύγουμε να μας τυπάει η μυρωδιά του. Και εξάγρυπνοι σκουντάγαμε ο ένας τον άλλον οι ανθρώποι, βρίζοντας δυνατά, μην τυχόν και αμελήσει κανένα στη δουλειά του. Κράτησε κάμποσο αυτό. Ο σποδίσκος του ήλιου, ο Λόλαμπρος, πήγε και στάθηκε στη μέση του αιθέρα και έκαιγε λάβρα. Και άξαφνα τότε, άνεμος χοντρός σηκώνει χώμα από τη γη και παίρνει να το στροβιλίζει στον αέρα. Και η βαριά λύπη του ουρανού κλείνει τον κάμπο και των γκαμπίσιων δέντρων τα σπάζει όλα. Φύλλα και κλονιά και γέμισε ο Μέγας Αιθέρας χώμα. Ασφαλίσαμε τα βλέφαρα και σκύψαμε στο Θεοτικό. Πέρασε ώρα έτσι. Και όταν ήρθε και κόπασε, τότε ήτανε που είδαμε το κορίτσι. Και να βγάζει πικραμένο πουλιού ψηλή φωνή. Έκλαιγε σαν το πουλί που βλέπει τη φωλιά του με δίχως τα πουλάκια του ορφανή. Έτσι κι αυτή. Σαν είδε το λείψανο αποσκέπαστο, ξεφώνησε σπαραχτικά και βαριά καταριότανε αυτούς που κάναν τη δουλειά. Και ευθύς παίρνει στα χέρια της σκόνη ξερή. Και ανάερα από λαγίνη, χαλκό πελεκητό, με τις τριστάλακτες χωές στεφανώνει το λείψανο. Εμείς μόλις την είδαμε, χυμίξαμε όλοι απάνω της και την επιάσαμε, χωρίς εκείνη διόλου να τα χάσει. Και τη ρωτάγαμε και για τα πριν και τα μετά και τίποτα δεν αρνήθηκε από τις πράξεις της. Έτσι που μέσα στη χαρά μου γλίστρησε και ένας πόνος. Γιατί το να γλιτώνεις ο ίδιος στάσχημα είναι γλυκό, αλλά και το να ρίχνεις ανθρώπους που αγαπάς τη συμφορά είναι πικρό. Αλλά εμένα είναι το φυσικό μου. Δεν πολύ μετράνε όλα αυτά μπροστά στη σωτηρία μου.